25 θα σου είναι. Δεν ήρθε. Είναι ματιά. Μην τι χτυπάς. Να έρθει έτσι όπως το χέρι μου. Να έρθει. Κράτε και το σαλάμι έτσι για να έρθει. Έλα, δεν το σαλάμι είναι έτσι. Πάρε και το πιάτο μπροστά σου και όλα. Κλάδε. Έλα, τσιμπάει μία. Να. Σκόρδο, σκόρδο, σκόρδο. Σκόρδο, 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 σκόρδο. Είδες. Η άλλη πεις πατόλα γιατί φεύγει. Η άλλη δεν πιάνει. Για πες, για πες. Κρεμούλικος. Να. Το βγαλέισο. Είδες δεν ήρθες και μ' έφυγε με το σκόρδο. Ναι, σπέδε. Έφυγε. Σκόρδο, σκόρδο, σκόρδο. Είδες. Δεν έρχεται. Έπιασε και δεν έπιασε. Πού τι. Δεν έπιασε. Πώς δεν έπιασε. Πού Δεν είναι. άφησε λίγο, περίμενε, θα δεις. Είδες. Έλα, βάλτε σαλάμι εκεί πέρα. Άντε τώρα. Αυτή είναι άλλη. Θέλω να δούμε το φτιάσεις, τι να. Πού να λέγω το σαράμι να πάρουν μελωδιά ρε. Έλα, ένα σαλαμάκι. Για πες. Δεν έρχεται ρε. Με την έτσι έσκασε. Να την. Δεν έρχεται στα χέρια, οι άλλοι έρχονται στα χέρια μου. Η άλλη παιδιά έκοψε Ναι, το μυστικό είναι να αφήσεις το χέρι να κρατήσει ένα μπισκόρδο. Καλά, ρε, την μέλη σε περίμενα να έρθει το μπαλάκι, ήρθε. Για πες σκόρδο, σκόρδο, σκόρδο. Κοίτα τώρα. Σκόρδο, σκόρδο, σκόρδο. Κύριε, τσίπησε. Όχι ρε, να τη μέλισσα ρε. Στο φαγητό σου. Άντε. Ξεκίνα την Ιταλία. Ήρθε. Να ρε εδώ, να την μπροστά εδώ. Όχι, είναι μια εδώ πάνω. Κούντι. Πίσω από το κορμί του. Έλα, κάτι κάτω να θα φύγει. Σκόρδο, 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 σκόρδο. Σκόρδο, σκόρδο, σκόρδο. Σκόρδο, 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 σκόρδο. Κρύφτηκε ρε, τι κάνει ρε. Σκόρδο, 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 σκόρδο. Σκόρδο, σκόρδο, σκόρδο. Σκόρδο ρε, κι άλλη ήρθε. Σκόρδο. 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 Έφυγε. Έφυγε. Πάρε εκεί πέρα να... Σκόρδο, σκόρδο, λέει 15 μαζεύτηκαν. Ρε, αφού με σκόρδο είναι το σαλάμι. Του στραβάει το σαλάμι.